τρομερή χαρά στο δεύτερο υπήρα, όταν το ίδιο έκανε στον άλλο μεύτηρα. Μου είπε είναι έθιμο και έτσι συνηθίζεται. Στους ιατρούς της Ιολκού φάκελος να χαρίζει. Αλλά όλα αυτά πέρασαν. Τώρα δυστυχισμένη γυρίζω μέσα στα δόκτωρα και νιώθω κουρασμένη. Και ολογράφω γράμματα στους γονείς με κλάματα. Χαρτί. Μολύβι. Περθεσίνη τι κάνεις ακριβώς? Αγαπημένοι μου γονείς, πατέρα και μητέρα, νυχθημερών σας σκέφτομαι. Και νύχτα και ημέρα. Νοστάλγησα τα χώματα της όμορφης Κριμαίας και τα λαμπρά ανάκτορα πάνω στα σπροκυμαίας. Για παραγράφε λίγο. Για τις παρούσεις σας ζητώ, στείλτε στρατό και στόλο. 1000 φορές μετάνιωσα που βρέθηκα στο Βόλο. Εδώ περνώ μαύρη ζωή. Δεν βρήκα ευτυχία. Ο Ιάσον μου προσέφερε μονάχα δυστυχία. Γράφει. Ναι, ναι. Ο Ιάσον μου προσέφερε μονάχα δυστυχία. Το έγραψες? Ναι, ναι. Μονάχα δυστυχία? Ναι. Θα το ξαναπώ. Μην το γράψεις όμως. Ο Ιάσον μου προσέφερε μονάχα δυστυχία. Με αποφεύγει συνεχώς και λείπει από το παλάτι και κλαίω και οδύρομαι μονάχη στο κρεβάτι. Υπήρξα άμυαλη, τρελή, έρμεα το μαθόν μου. Μαράθηκε η νιώτη μου στο πλήθος των λαθών μου. Για φέρε λίγο να γράψω κάτι. Εάν λοιπόν μπαμπά πονείς τη δύστιχη σου κόρη, τότε με στόλο και στρατό συντόμως αναχώρη. Άιντε. Σώσε με απόβαση και επιτυχής αλώσεις και μόνο τότε θα μπορείς την κόρη σου να σώσεις. Ασπάζω με τη χείρα σας πατέρα και μητέρα, η δυστυχής η κόρη σας, μύδια θυγατέρα. Κάνω τα μαγιολίκια. Τροφά. Τροφό. Τροφέ. Αν πας στην αγορά τραβών για τη σχολή, ρίξτε και την επίγοντα αυτή την επιστολή, ώστε να φτάσει έγκαιρα στο κράτος της Κολυχίδος, να έχουμε ευχάριστα ειδήσεις εκ πατρίδος, δώστε να μας το ζυγίσουν. Στείλτε το συστημένο, και για να πάει σύντομα και να μην πάει χαμένο. Πες μου, πώς πας με τα παιδιά? Μήπως και σε κουράζουν? Τα παίρνουνε τα γράμματα? Τα βάζεις να διαβάζουν? Θέλω να γίνουν άνθρωποι για να τα καμαρώσω. Και πες τους να διαβάζουνε, αλλιώς θα τα σκοτώσω. Θα τα σφάξω τα ρημάδια τα παιδιά μου. Οι πιο καλοί μαθητές είναι αυτοί στην τάξη. Οι δάσκαλοι τους έχουν εμισβράξει και εμιστάξει. Ιδιαιτέρως και εγώ έχω σπουδαία νέα. Έχουν μεγάλη πρόοδο, ιδίως στα αρχαία. Και αν πεταχτείτε στο σχολείο και μόνοι σας θα δείτε με πόση άνεση και οι δύο λένε αγαμηθείτε. Βάζετε να διαβάζουν Ηλιάδα και Οδύσσια και όχι πορνό περιοδικά και άλλα αφροδίσια. Αγαμηθείτε. Απ' την Κολχίδα δεν καταλαβαίνει. Εξάσκησετε τα παιδιά και στα λατινικά, διότι συντόμως θα έχουμε στρατά ρωμαϊκά. Μου είπε μάντης της αυλής, ένας σπουδαίος άντρα. Τι έγινε κορίτσια, φύγετε από εδώ, φύγετε, φύγετε. Και ήταν σύμφωνος με αυτό και η γνώμη της Κασάνδρας, you know, Κασάνδρα. Yes, I do. Πως μια χώρα ή λαός που είναι διχασμένος θα γίνει σκλάβος κάποτε και υποδουλωμένος. Και οι ομιλών λατινικά θα προτιμώνται τότε. Από τους πολίτες γενικώς και από τους στρατιώτες. Θα προσληφθούν διερμηνείς από πολλούς πολίτες και θα ζητούνται ξεναγοί δι' τας αρχαιοτήτας. Με άνεση θα ομιλούν οι νέοι τραγουμάνοι στο σύνολο των τουριστών που θα τους καταφθάνει.